Φυσικά και είναι. Άμα πας να σου βγάλει ένα βόντο και θέλει 250 ευρώ, και εγώ δεν πάω. 250 ευρώ θέλει και να σου βγάλει. Γιατί πρέπει να μου το ανοίξει πίσω, να μου βγάλει το φρονιμίτι που είναι μέσα και θέλει 250. Είχε ήδη φλεγμονή. Μα γι' αυτό εγώ θέλω. Ναι. Και όταν μεγαλώσω εγώ θα έχει 450. Στην πανοραμική το έχει δει. Δεν με πόνισε ποτέ. Τώρα που θα τελειώσουν θα ξεσχολήσουν και θα μειωθούν τα έξοδα. English. Δεν θέλω. Τι τσάπα, ο τσάπας πέθανε. Δεν ξέρω ότι θέλει ο Νικόλας. Όχι, τι κάνω. Νικόλα μεγάλωσες, έλα να καταχωρήσεις τιμολόγια. Μπορείς πλέον. Τόσα χρόνια είσαι εδώ, είσαι προϋπηρεσία. Έχω πίστη σε σένα. Ξεκίνησε στο πείραξη, ωραία δεν ξεκίνησε η χαρά. Και θα είναι σαν ομαδάρχησα. Θα είμαι σωματάρχης. Ναι, έτσι είναι. Για 2 εβδομάδες. Τέλεια. Από 11 μήνα, μόνο τον Ιούλιο. Από 15 μήνα. Ναι, τον Αύγουστο δεν θα ξαναπάει, ας πούμε. Τι φαίνεται από τον Αύγουστο που πάω εγώ. Ναι, αλλά δεν θα ξέρει ποιο διάστημα του Αυγούστου. Εντάξει, το ακόμη ποτέ το σάρικο. Καλά, ναι, τι θέλει. Μπορεί να πει και κάτι άλλο. Όχι, γιατί... Εντάξει, δεν θυμάται, θα ξαπλώνει, αλλά δεν θυμάται. Δεν της επιτρέπουν να φωνείς τηλέφωνο. Δεν σου είπα αυτό, αλλά δεν της απαγορεύει το τηλέφωνο. Δεν μίλησε. Σαν τη συμπεριφορά μου, μια φορά είχε μια δουλέψη εκεί στην κουζίνα, και φθηνότερα για την κουζίνα, βρώμα, πριν αρκετά χρόνια, τώρα δεν ξέρω, μας λένε εγώ δεν μου ούτε εγώ δεν έχω άποψη. Μα δεν θα είναι μόνη της. Κάτσε να το παλέψει ή φύγει. Ναι, αλλά τώρα που θα πάει για να εκπαιδευτεί δεν θα έχει παιδιά. Γιατί τα παιδιά πάνε σχολείο ακόμα. Δηλαδή δεν θα μπορέσει να μπει η κουζίνα με παιδιά μαζί. 30 και 31.
ή θα πρέπει να κρατάει μαζί του. Για 2 μέρες θα μπει 8 η ώρα το πρωί και θα βγει 7 η ώρα την Κυριακή. 9 η ώρα το πρωί. Για έχει ολόκληρο κόσμο. Με ποιο θα? Μην το τυχόν αυτή. Ναι, με μελετάκι τώρα και να η κουστό της θεώνας εξυπηρετημένη. Την καρτέλα του Συσίλου. Τι μόνο θα είναι. Στην καρτέλα του Συσίλου. Όποιος είσαι και θα κατεβάσει. Νομίζω ότι είναι λίγο απατηλό αυτό με τα να βάλουμε και αυτά τα χρήματα που είναι για τις αιτήσεις. Ναι, εγώ τώρα δεν ξέρω. Είναι 5 αιτήσεις, να τις λέω ίσως. Αυτό και γραμμίσα ταλαιπωρώ όλες οι αιτήσεις της Θεατής. Θα κάνουμε στις άδε 21 στο πάλι είναι 100 ευρώ. Στις άδε 21 είναι το παιχνίδι. Πες να δώσει αυτά 100 ευρώ και δεν θα τα δοκιματικά. Τώρα και εγώ θα δημοσιεύω αυτή η Όσον αφορά το βιβλιοτάκι και την κάρτα, το βιβλιοτάκι και την κάρτα μέσα, πρέπει στην καρτέλα του βιβλιοτάκι του Σαντάνη, να προσθεθεί. Αυτό το πράγμα που πρέπει να πάντα. Έτσι. Αν τελειώσει όμως το 50 ευρώ, θα είναι σε κάποιο παιδί. Ναι, δεν ισχύει. Δηλαδή, δεν ξέρω τι έχει γίνει από μέχρι τώρα, αλλά με το να γίνει, Okay. Α, το μωρό δεν είναι εδώ. Πού τόση ώρα. Δεν. Α, εκεί είναι. Δεν ακούω. Τη ζούλη τα λέει. Εγώ έχω, δεν σας. Εγώ δεν έχω σημασία ότι πρέπει να υπέρ. δεν ήξερα, Ναι, αλλά δεν έχει τόσο τις δουλειές. Σε λίγο, 30 επίθεση. Χαρακτηρισμός ό,τι και να είναι οι στάσεις οτροπολογικές και οι πετάτια συνειδησματικά μαυσίματα παντώματα λεπτές και προκάτω τίποτα άλλο μέσα τους αυτά βάζει τους εντελικούς και Τελείως Στέφανος. Κάθεται να πάρει από εκεί και του λέω ότι πηγαίνεις, κάτι που θα γίνει. Με την Ιγιάννη, κάτι που θα πάρει προηγηστή στην Ιγιάννη, στην Άσπρη τότε. ναι, αλλά ναι, θα έτσι όμως θα του βάλει του σπουδαίων. Καλά, και αυτή κατηγορία. Δεν θα του βάλει, ξέρεις, διάσκαλος και δεν υπάρχει λέξη μας παρουσία. Και αυτός είναι εύκολος. Εκεί έφτανε. Αυτό λέγεται.
που πολλές φορές παίρνει το χαρτί του για να χαρακτηρίζει τα ένσημα της οικονομίας και αυτό θα κάνει. Αυτό πες του ότι φέρνει το χαρτί τα ένσημα που σου έδωσε ο μηχανικός να σου πω τι θα κάνεις. Αυτό το παιδί. Αυτό και τώρα θα έχεις κάποιος εκεί πετάει και δεν είναι ξέρεις. Μόλις που τρέχει να καταλαβεί, η θεωρία. Πρέπει να τους το πεις εκεί πέρα. Γιατί ποιος το περνάει αυτά τα λιμάνια. Ναι, μπορεί να βγάλει το ίδιο. Αυτό πρέπει και να το εξηγήσει μετά. Όταν